Έλα με Καραγκιόζη φρόνημα. Με λένε Κατσάμι Καραγκιόζη Καραγκιόζοπουλο. Μασαλά. Στο μασάω καλά, δεν έχω λεφτά να πάρω ψωμί. Για πέρασε μπροστά το διαμάτι. Μάλιστα, παιδί. Λοιπόν, βλέπω και ο συνεργάτης σου είναι πολύ φτωχός. Γι' αυτό λοιπόν έχω υπογράψει την άδεια ήδη πάρτι χανσιεβάτη, παιδί μου. Αχ, να είστε καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ, με συγχωρείτε, ευχαριστούμε. Προσέξτε όμως, κύριό σας, εάν γίνει και πάλι κάποιο ατύχημα. Θα ζεματίσω λάδι να σας ρίξω μέσα. Θα μας κάνει φίλοι μαζί στην γραμμή μας. Αυτέ. Να είστε καλά, Πασάρα, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά, ευχαριστούμε. Άντε λοιπόν, καλές δουλειές. Καλή ασφάλεια. Συγχαροκέφαλοι. Ναι, στο δικό σου κεφάλι. Ευχαριστούμε, παιδί, να είστε καλά. Σας ευχαριστούμε κοντά. Και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Καράτσα πήγα τώρα, ακόμα χαρισμούς. Ωραία. Τι ωραία. Δεν μένει κάτι άλλο καλύτερος να κατεβάσουμε την κούλια από εκεί απάνω που είναι δεμένη. Πω, και ψηλά, Δεν λες. Έχεις καμία σκάλα. Στο δημοτικό σχολείο, Τι. τα σκάλα. Όχι δασκάλα. Ωραία. Σκάλα πανεβαίνουνε. Α, την πούλησα, δεν έχω. Πώς κάνουμε τώρα εκεί ψηλά. Λοιπόν, ακούσαμε. Να σε πάρω να δώσει εδώ απαλίτσα. Ναι. Να σε σηκώσω στο πέρα να χάσεις που είναι να κατεβάσεις. Ναι, αλλά πρόσεχε την Ναταλία, έτσι. Ωραία. Έλα πιο κοντά. Πιο κοντά. Πιο κοντά. Πιο κοντά. Ναι, βρε. Δεν καλεύεσαι να βρεις. Έλα πιο κοντά, βρε. Πιο κοντά, βρε. Θα τα παίξουμε τώρα. Από καρκαλεύει με σιγάρες. Πιάσε και εσύ το χαμηλά. Καλά, έλα πιο κοντά. Έλα πιο κοντά. Κατά, κόμπολα. Χατζηχαπιά ρεκουρέ σήμερα σημαντώσουμε την κούνια και για να κατεβαίνω να έχω μια πέρσα να κόψω να κατεβεί. Πάω να φέρω μια πέρσα. Πάω. Τι έκανες. Τι να πάρω, σκοτώδικα. Μα πώς έγινε ρωτάει ο Βλάκας. Αφού αφήσεις να αφήσεις κανένα νιώθω στον αέρα. Τι δεν είναι στον αέρα. Μπαλόνι. Έλα με χαρίκιο δεν μπερδεύεις. Δεν θα πάω εγώ χατιμούνι. Κοιτάξτε ρε κάτσα Βλάκα. Από σάρι και μου δεκαπούλια Βλάκας. Έλα με χαρίκιο. Θα κόψω το σηματώσιμο διαφορετικά. Πώς. Θα το κουνάω δεξιά εσρά, θα δεν θα κοπεί. Γιατί ξέρεις τι θα κάνω να το πέρσω. Όχι. Λοιπόν αυτό σου λέω. Πάρε παιδιά, αλλά χαμηλά, γιατί καταλαβαίνω. Ωραία, έλα πιο κοντά. Πιο κοντά. Πιο κοντά. Μάρα με σου έχει καλιώσει. Έλα πιο κοντά. Πιο κοντά. Πιο κοντά. Όπα! Θα το κουνάω το σημαντώσιμο δεξιά αριστερά να ζαθεί να κοπεί.